Ψάχνοντας τον έρωτα. Τι είναι λοιπόν? Έρωτας είναι. Έρωτας είναι... Έρωτας είναι. Έρωτας είναι... Έρωτας είναι. Έρωτας είναι... Έρωτας είναι. Έρωτας. Τι είναι έρωτας? Έρωτας είναι κάτι το συναρπαστικό. Κάτι το οποίο ζεις μια φορά στη ζωή σου και θα σου μείνει για πάντα. Είναι κάτι το οποίο ξεφεύγει από κάθε κατεστημένο και δεν έχει κανόνες, δεν έχει όρια, δεν έχει λογική. Είναι το χάος μέσα στην απόλυτη τάξη. Έρωτας είναι όταν υπάρχει αρμονία, υπάρχει αγάπη μεταξύ των δύο ατόμων. Ένα τούβλο που σου έρχεται στο κεφάλι μία μέρα χωρίς να το καταλάβεις. Είναι ο πονόδοντος της καρδιάς, ο έρωτας. Έρωτας μπορεί να είναι μια τυχαία ματιά, ένα τυχαίο άγγιγμα, ένα τυχαίο χαμόγελο. Είναι κάτι σαν γυναιστικό. Κάτι το οποίο θα σε ενθουσιάσει. Ο έρωτας είναι το πεπρωμένο σου, το οποίο δεν θα εκπληρωθεί ποτέ. Δεν υπάρχει έρωτας. Ο έρωτας είναι απλά ένας ενθουσιασμός της στιγμής. Ένα τρένο που έρχεται και φεύγει. Έρωτας είναι η απόλυτη ένωση ψυχής και σώματος. Αν χωρίς το σώμα από την ψυχή, κάνεις κάτι που μοιάζει με το θάνατο. Έρωτας είναι όταν ξυπνάς με ένα χαζό χαμόγελο στα χείλη. Έρωτας είναι για κάποιους οξυγόνο. Έρωτας είναι να κάνεις τα πάντα για ένα χαμόγελο. Έρωτας είναι να θες τον άλλον ακόμα και με τα ελαττώματά του. Έρωτας είναι κάτι που πιστεύω κανείς δεν μπορεί να το εξηγήσει. Είναι η αιώνια διαμάχη μεταξύ των αντιθέσεων. Έρωτας είναι το μεγαλύτερο και το δυνατότερο συναίσθημα. Να έχεις έναν άνθρωπο που να μην μπορείς να ζεις χωρίς αυτόν. Έρωτας είναι όταν βρίσκεις το άλλο σου μισό. Έρωτας είναι μια ασθένεια της οποίας το φάρμακο είναι ο ίδιος της ο έρωτας. Έρωτας είναι να θες κάποιον ευτυχισμένο. Έστω και αν αυτό σημαίνει πως δεν θα είναι μαζί σου. Έρωτας είναι αυτό που σε κάνει να κλαις από δυστυχία και ταυτόχρονα από χαρά. Έρωτας πιστεύω ότι μπορεί να είναι τα πάντα. Τα πάντα όμως. Οι αναμνήσεις, οι αγκαλιές. Όταν γελάς με το οτιδήποτε και όταν κλαις με το παραμικρό. Είναι το ωραιότερο συναίσθημα, έτσι λένε πολλοί. Είναι το πιο ωραίο πιστεύω που υπάρχει στη ζωή. Είναι το καλύτερο. Κάτι υπέροχο, δυνατό, αλλά και δύσκολο. Αλλά όταν έρχεται νιώθεις πράγματα που δεν τα έχεις ξανανιώσει. Και αλλάζει όλο το είναι. Τόσο απλά. Αλλάζουν όλα, αλλάζουμε κι εμείς. Τελικά τι είναι έρωτας?